Γεια σας παιδιά, είμαι η Κωνσταντίνα και από εδώ είναι η φίλη μου η Envy. Η Envy είναι ένα ρομπότ με τεχνητή νοημοσύνη το οποίο κατασκευάστηκε από την ομάδα Coconut Robotics από τη Φλόρινα. Η κατασκευή αυτή έγινε στο πλαίσιο του τρίτου πανελλήνιου διαγωνισμού του Generation Next. Πες μας λοιπόν Envy, τι θα φτιάξουμε σήμερα? Φτιάξε τον δικό σου προτζέκτορα αστερισμών και χρησιμοποίησε το κινητό σου για να συγκρίνεις τους αστερισμούς. Ωραία, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πάμε λοιπόν μαζί να κατασκευάσουμε έναν προτζέκτορα αστερισμών. Ακολουθήστε μαζί μου τα παρακάτω βήματα και σε λίγο θα έχετε το δικό σας προτζέκτορα για να προβάλλετε αστερισμούς στο δωμάτιό σας. Ας ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσουμε, έχετε αναρωτηθεί ποτέ τι είναι οι αστερισμοί? Οι αστερισμοί είναι ομάδες αστεριών που οι θέσεις τους στον ουρανό δημιουργούν έναν σχετικά σαφή σχηματισμό. Πολλοί από αυτούς έχουν πάρει το όνομά τους από ζώα ή τη μυθολογία. Είμαι σίγουρη ότι έχετε ακούσει για τη Μεγάλη Άρκτο, που σχηματίζει μια αρκούδα. Θέλει πραγματικά φαντασία, έτσι? Για την κατασκευή μας θα χρειαστούμε χαρτόνι μακέτας ή χοντρό τραχή χαρτόνι από κουτί, αλουμινόχαρτο, φακό με μία λάμπα για να έχει κάθε αστέρι μία μόνο λάμψη στον τοίχο, κοπίδι για το χαρτόνι, ψαλίδι, μαρκαδοράκι ή ένα μολύβι, σελοτέιπ ή μονοτική ταινία και τους οδηγούς που θα βρείτε στον οδηγό δραστηριότητας. Αρχικά κόβουμε τα κομμάτια που αποτελούν τον προτζέκτορά μας. Τώρα λοιπόν έχουμε όλα αυτά τα κομμάτια τα οποία αντιστοιχούν στις πλευρές του προτζέκτορα. Θα τα τοποθετήσουμε λοιπόν ένα-ένα πάνω στο χαρτόνι μας, θα σχεδιάσουμε γύρω-γύρω το περίγραμμα και μετά θα τα κόψουμε. Ωραία, τελείωσα εγώ με το πρώτο κομμάτι. Σε αυτό το σημείο θα πάρω το κοπίδι μου για να αρχίσω λίγο να το χαράξω στην αρχή και στη συνέχεια θα κόψω με το ψαλίδι. Αν όμως εσάς σας βολεύει περισσότερο να το κόψετε όλο με το κοπίδι, προσέξτε να βάλετε από κάτω κάποιο προστατευτικό έτσι ώστε να μην χαράξετε και το τραπέζι σας. Θα χρησιμοποιήσω και το χαρακά μου για να είμαι σίγουρη ότι οι ευθείες θα είναι ευθείες. Έχω κόψει όλα τα κομμάτια, θέλω να είστε πολύ προσεκτικοί γιατί η πάνω και η κάτω πλευρά είναι λίγο διαφορετικές και επίσης οι πλαϊνές πλευρές είναι ίδιες και τις έχουμε κόψει δύο φορές. Πάμε τώρα να τα κολλήσουμε. Για μεγαλύτερη ευκολία θα χρησιμοποιήσουμε πιστόλι θερμοκόλλησης. Εσείς όμως μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μια κοινή υγρή κόλλα. Αρχικά κολλάμε το κομμάτι που αντιστοιχεί στο κάτω μέρος με τα δύο πλαϊνά κομμάτια. Σε αυτό το σημείο θα χρησιμοποιήσουμε το χαρτί που εκτυπώσαμε στην αρχή για να δούμε πού έχει τις διακεκομένες γραμμές, καθώς εδώ είναι το σημείο που πρέπει να ακολουθεί το κάτω μέρος. Εδώ ακριβώς δηλαδή. Ο προτζέκτοράς μας λοιπόν, όπως βλέπετε, είναι έτοιμος και σε αυτό το σημείο θα πάρω το αλουμινόχαρτο, θα κόψω ένα κομμάτι για να ντύσω όλο το εσωτερικό του. Στην μπροστινή και στην πίσω επιφάνεια δεν έχω προσθέσει αλουμινόχαρτο, δεν χρειάζεται να βάλετε εκεί πέρα και συνεχίζουμε να κολλήσουμε το καπάκι πάνω στον προτζέκτορά μας. Θα κόψουμε ένα κομμάτι από τη μονοτική μας ταινία. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Στον οδηγό περιέχονται κάρτες αστερισμών, αλλά μπορείτε να βρείτε πολλές περισσότερες στο ίντερνετ. Κόβουμε λοιπόν την κάρτα αστερισμού που θέλουμε να προβάλλουμε στο προτζέκτορά μας. Στη συνέχεια, με μία πινέζα, ανοίγουμε τρύπες στη θέση των αστεριών. Όπως βλέπετε, έχω κάνει όλες τις τρύπες στην κάρτα μου και είμαστε έτοιμοι να το τοποθετήσουμε στον προτζέκτορα. Τοποθετούμε την κάρτα εσωτερικά έτσι ώστε το όνομα του αστερισμού να βρίσκεται προς τη θέση του φακού, δηλαδή έτσι. Και το κολλάμε σε αυτό το σημείο με λίγη μονοτική ταινία. Και ήρθε η ώρα να τοποθετήσουμε το φακό. Το φως του φακού δεν θέλουμε να πέφτει απευθείας πάνω στην κάρτα, γιατί τότε θα έχουμε ένα φαινόμενο που στη φυσική ονομάζεται περίθλαση. Τι σημαίνει αυτό? Όταν περνάει φως από μια μικρή τρύπα, δεν εμφανίζεται στον τοίχο απλώς μια φωτεινή κουκκίδα, αλλά γύρω της υπάρχουν φωτεινές και σκοτεινές περιοχές. Τότε τα αστέρια μας θα φαίνονται παραμορφωμένα. Την πρόκληση αυτή την αντιμετωπίζουν οι αστρονόμοι στις παρατηρήσεις με τα τηλεσκόπια. Ακριβώς για να αποφύγουμε αυτό το συγκεκριμένο φαινόμενο, ντύσαμε προηγουμένως το εσωτερικό της κατασκευής με αλουμινόχαρτο. Στρέφουμε το φακό λίγο προς τα κάτω ώστε το φως να ανακλάται στο αλουμινόχαρτο και να κατευθύνεται μετά προς την κάρτα. Έτσι ο αστερισμός μας θα είναι πεντακάθαρος, δηλαδή το βάζουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν θέλουμε δηλαδή το φως να πηγαίνει κατευθείαν πάνω στην κάρτα, να ανακλάται πρώτα στο αλουμινόχαρτο.
Αν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και αυτό το κομμάτι που κόψαμε στην αρχή, έτσι ώστε να σταθεροποιήσετε τη θέση του φακού σας. Εμάς τώρα είναι μια χαρά. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να δοκιμάσουμε την κατασκευή μας. Τοποθετούμε και το πάνω κομμάτι στη θέση του χωρίς να το κολλήσουμε, έτσι ώστε να έχει τη δυνατότητα να αφαιρείτε. Πειραματιστείτε για να δείτε ποια είναι η κατάλληλη απόσταση από τον τοίχο που πρέπει να τοποθετήσετε τον προτζέκτορα για να φαίνονται οι αστερισμοί μας. Κανονικά, για να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα, πρέπει να είναι τελείως βυστά τα φώτα. Εγώ τώρα έχω αφήσει κάποια ανοιχτά, αλλά όπως βλέπετε ο αστερισμός έχει ήδη σχηματιστεί και είναι πάρα πολύ όμορφος. Αν θέλετε να απογειώσετε κι άλλο αυτή την εμπειρία, κατεβάστε στο κινητό σας μία από τις πολλές εφαρμογές που υπάρχουν για τον ουρανό. Μια νύχτα με καθαρό ουρανό, δείτε τα αστέρια και προσπαθήστε να εντοπίσετε τους αστερισμούς που έχετε προβάλει στο προτζέκτορα. Παράλληλα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την εφαρμογή για να βοηθηθείτε, καθώς λόγω του φωτισμού της περιοχής ίσως δεν μπορείτε να διακρίνετε πολλά αστέρια. Καλές παρατηρήσεις λοιπόν, μικροί μου αστρονόμοι!